Μιλάμε για ένα τεράστιο κενό στην ιστοριογραφία των Ελλήνων της Αμερικής. Μπορεί να ξέρετε, υπάρχουν δύο μελετητές που έχουν ασχοληθεί. Ο κύριος Γιάννης Παπαδόπουλος στη διατριβή του είχε μιλήσει για την εγκατάσταση προσφύγων από την Οθωμανική Αυτοκρατορία και είναι ο κύριος Γιώργος Τοπαλίδης από τη Φλόριδα, ο οποίος έχει ένα project στο οποίο κάνει συνεντεύξεις με απογόνους. Το λέει Οθωμανοί Έλληνες στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι κάπως περίεργος όρος. Εγώ θα τους έλεγα Έλληνες πρόσφυγες ή Έλληνες από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Αλλά εκτός από αυτούς τους δύο μελετητές, μου συμπεριλαμβανομένου, κάπως έχουμε αγνοήσει αυτό το θέμα και είναι μια ευκαιρία να το πιάσω σήμερα και είναι μια έτσι προκαταρτική προσέγγιση. Μην νομίζετε, φωτογραφίες θα σας δείξω, όχι από πρόσφυγες από τη Θεσσαλονίκη, οπότε δεν θα βρω τον πελά μου. Βλέπουμε εδώ το Στάθη Γιαλέλη στο Αμέρικα και θα επανέλθω στον Ηλία Καζάν. Έχουμε έναν πάρα πολύ μεγάλο αριθμό Ελλήνων από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, περίπου 100.000. Όταν λέμε Οθωμανική Αυτοκρατορία από το 1899 μέχρι το 1925, εννοείται ότι είναι και από τις περιοχές της Υπήρου και της Μακεδονίας πριν το 1912. Αυτές είναι λίγο πιο συγκεκριμένοι οι αριθμοί που έχω προσπαθήσει να συγκεκριμενοποιήσω. Και βλέπετε από το 1908 που λόγω της επιστράτευσης στον Οθωμανικό στρατό, τότε έχουμε τις πληροφορίες ότι οι περισσότεροι φεύγουν από τα εδάφη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και πάνε στην Αμερική. Έχουμε εκείνη την περίοδο 61.000. Το 1914 το βάζω συμβατικά ως τη χρονιά που αρχίζει η ένταση των διωγμών και εκεί πλέον έχουμε 15.000 μέχρι το 1918 και μετά άλλες 8.000 το 1919 μέχρι το 1925. Και πολύ πιο συγκεκριμένα έχουμε από την Ευρωπαϊκή Οθωμανική Αυτοκρατορία 43.000 και 20.000 από την ασιατική πλευρά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Το πρώτο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε ως μελετητές αυτού του φαινομένου είναι ότι πολλοί Έλληνες από τα Οθωμανικά εδάφη ήρθαν στην Ελλάδα ή πήγανε στην Αίγυπτο και από εκεί μετανάστευσαν στις Ηνωμένες Πολιτείες και είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες καταγράφουν τον τόπο αναχώρησης από τον οποίο ήρθε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό τους ενδιαφέρει, αυτό έχουμε. Έχουμε το πολύ ενδιαφέρον φαινόμενο του πατέρα του Μάικλ Δουκάκη, του υποψηφίου των Δημοκρατικών στις εκλογές του 1988, ο οποίος, ο Πάνος Δουκάκης, έχει μια ιστορία δικιά του. Φεύγει από το Αρδαμίτιο της Μικράς Ασίας, εγκαθίσταται για λίγα χρόνια στο χωριό Πελόπη στην Λέσβο. Είναι από τα ορεινά χωριά, αυτά που από εκεί φαίνεται σχεδόν το Αϊβαλί. Κάθεται εκεί μερικά χρόνια και μετά μεταναστεύει στις Ηνωμένες Πολιτείες και ακολουθεί μια καριέρα εντυπωσιακή, πηγαίνει στο Harvard Medical School, γίνεται γιατρός, είναι μόνο και θα μπορούσες να κάνεις μια παρουσίαση μόνο και μόνο για αυτή τη διαδρομή. Το ενδιαφέρον είναι είναι ένα άρθρο από τους New York Times το καλοκαίρι του 1988 που πλέον έχουν επιλέξει οι δημοκρατικοί το Δουκάκη και το χωριό Πελόπη ισχυρίζεται ότι είναι η πατρίδα του Μάικλ Δουκάκη, ο οποίος γεννήθηκε στη Μασαχουσέτη. Είναι ένα παράδειγμα του προβλήματος που έχουμε να αντιμετωπίσουμε ποιος, από πού και πόσοι. Ένα γενικότερο πρόβλημα που έχουμε είναι ότι αφενός, όπως νομίζω γνωρίζετε, κλείνουν οι πόρτες των Ηνωμένων Πολιτειών από το 1921 μέχρι το 1924, μια σειρά από νομοθεσίες
που επηρεάζονται από το κλίμα ξενοφοβίας και ρατσισμού που υπήρχε, και οι κουότες, δηλαδή οι ποσοστώσεις των Ελλήνων ελαχιστοποιούνται μέχρι και 100 άτομα μετά το 1924. Αλλά υπάρχει οπότε πλέον η μετανάστευση ελαττώνεται σημαντικά, αλλά έχουμε το εξής πρόβλημα πάλι στο να εντοπίσουμε τους ανθρώπους για τους οποίους ενδιαφερόμαστε σήμερα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν αναγνωρίζουν το στάτους πρόσφυγας. Το κάνουν μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μέχρι τότε, υπάρχει μια μικρή εξαίρεση σε ένα πόλεμο με το Μεξικό που άφησαν μια εισρωή με την έννοια refugees. Αλλιώς δεν το παραδέχονται, δεν τους ενδιαφέρει. Έρχονται όλοι για διάφορους λόγους, δεν τους ενδιαφέρει. Οπότε δεν έχουμε επίσημα τον ορισμό πρόσφυγας στους εισερχόμενους. Πρώτο. Δεύτερο, είμαστε σε μια εποχή ενσωμάτωσης και αφομοίωσης. Τότε είναι που υπάρχει αυτή η πίεση να αμερικανοποιηθούν οι μετανάστες. Οπότε και οι ίδιοι οι μετανάστες, είτε είναι και όσοι είναι πρόσφυγες, όσοι έχουν έρθει από το 1914, οι ίδιοι δεν έχουν τη συνείδηση, δεν ταυτίζονται ως πρόσφυγες. Η δουλειά του Τοπαλίδη δείχνει ότι υπάρχουν και εντάσεις. Οι Ελλαδίτες υπάρχει μια ένταση ανάμεσα στους Ελλαδίτες και τους πρόσφυγες, αντανάκλαση του τι γινόταν στην Ελλάδα. Αυτό σίγουρα και θέλει πιο πολύ μελέτη, και αυτά θα βγουν από τις δουλειές του Τοπαλίδη, ελπίζω. Αλλά γενικά δεν υπάρχει αυτή η ιδέα ότι είναι πρόσφυγες, δεν συμπεριφέρονται σαν πρόσφυγες, επίσημα δεν τους δίνεται βοήθεια. Πάλι σε αυτή την κομβική περίοδο 1921-24 που κλείνουν οι πόρτες και κατά κάποιο τρόπο αποφασίζουν οι Έλληνες να μείνουν στις Ηνωμένες Πολιτείες, έχουμε μία αναδιοργάνωση των μεγάλων ομογενειακών οργανώσεων. Φθήνει η Πανελλήνια Ένωση που προωθούσε τη μεγάλη ιδέα και είχε συμβάλει στο να γυρίσουν τόσοι πολλοί για να πολεμήσουν στους Βαλκανικούς πόλεμους, και το 1922, 100 χρόνια φέτος, όχι μόνο της Μικρασιατικής καταστροφής, αλλά της ίδρυσης της Ελληνοορθόδοξης Αρχιεπισκοπής Αμερικής τον Μάιο και τον Ιούνιο-Ιούλιο την ίδρυση της ΑΧΕΠΑ. Και αυτές οι δύο οργανώσεις όμως έχουν προβλήματα. Τα πρώτα χρόνια δεν έχουν μία στρωτή λειτουργία και δεν έχουν τις δυνατότητες να σκεφτούν καν ποιοι είναι αυτοί οι Έλληνες που έχουν έρθει από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, μήπως χρειάζεται να τους βοηθήσουμε κλπ. Είναι χαρακτηριστικό ότι εκείνη την εποχή η ομογενειακή εφημερίδα Ατλαντής κάνει έρανο για να βοηθήσει τα ορφανά της Μικράς Ασίας. Αλλά έχουν στο μυαλό τους να φέρουν παιδιά από τα παιδιά που είχαν πάει στην Ελλάδα και ήταν ορφανά, έχουν στο μυαλό τους να τα φέρουν αυτά στην Αμερική. Δεν όμως ασχολούνται με αυτούς τους χιλιάδες ανθρώπους που ήδη υπήρχαν μέσα στο χώρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Για αυτούς τους λόγους είναι κατά κάποιο τρόπο και μια δικαιολογία δικιά μας από την πλευρά των μελετητών του ελληνισμού της Αμερικής, ότι κατά κάποιο τρόπο αυτό το θέμα δεν ήταν πολύ ξεκάθαρο και στις εμπειρίες και σε όσα είχαν γραφεί. Οι ίδιες οι πηγές που έχουμε, οι ομογενειακές εφημερίδες, τα βιβλία, κάνουν πολύ λίγες αναφορές. Έχουμε πολύ μεγάλη δυσκολία από τις δευτερεύουσες πηγές. Υποψιάζομαι, εδώ έχουμε ένα πολύ χοντρό, έχουμε ένα 22.000 Ελλήνων που έρχονται από το 1926 μέχρι το 1940, βλέπετε είναι παραπάνω από 100 το χρόνο, γιατί μπαίνουν και ως συγγενείς και υπάρχουν και ορισμένες άλλες δυνατότητες. Υποψιάζομαι ότι πάρα πολλοί από αυτούς τους 22.000 είναι Έλληνες από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και βέβαια έχουμε το άλλο φαινόμενο που είναι πολύ διαδεδομένο, που δεν είμαι σίγουρος ακριβώς, και συγγνώμη για τα αγγλικά, ship jumpers, αυτοί που
Ο ομογενειακός τύπος λέει κυριολεκτικά αυτοί που πηδάνε από τα καράβια. Δεν πηδάνε ακριβώς από τα καράβια. Πιάνει το καράβι σε λιμάνι στην Αμερική, παίρνουν κάποια άδεια για να βγούνε και δεν επιστρέφουν. Μπαίνουν δηλαδή παράνομα από τα καράβια. Είναι και ένα έτσι αρκετά διαδεδομένο φαινόμενο. Έτσι έχουμε αυτή την κατάσταση μέχρι τη δεκαετία του 1920, αυτή την κομβική περίοδο που ουσιαστικά οι Έλληνες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας συμπεριφέρονται ακριβώς όπως και οι μετανάστες από την Ελλάδα. Ο Ξενίδης, ένας από τους παρατηρητές, φιλέλληνας παρατηρητής των Ελλήνων στις Ηνωμένες Πολιτείες, έχει 2 κείμενα, δεν χρειάζεται να τα διαβάσουμε εδώ. Είναι χαρακτηριστικά ότι μιλάει με ορισμένους οι οποίοι είναι από την Προύσα και χωριά της Μικράς Ασίας, οι οποίοι λένε θα επιστρέψουμε, γιατί 1 στους 4 Έλληνες στην Αμερική δεκαετία του 20 ακόμα σκέφτεται ότι θα επιστρέψει. Και από κάτω υπάρχει μία αναφορά πάλι σε Μικρασιάτες οι οποίοι προοδεύουν στις Ηνωμένες Πολιτείες και θεωρούν την Αμερική τόπο τους. Δηλαδή η στάση απέναντι στις Ηνωμένες Πολιτείες των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας είναι ακριβώς ο ίδιος με τη στάση που έχουν οι Ελλαδίτες. Από τη δεκαετία του 20 και πέρα έχουμε μία ιδέα ότι η εγκατάσταση θα είναι μόνιμη. Εκείνη την εποχή, ναι μεν δεν αναγνωρίζονται επίσημα, δεν έχουν ακριβώς την ταυτότητα, αλλά θα δημιουργήσουν οι Έλληνες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας εθνικοτοπικά σωματεία, όπως ακριβώς θα δημιουργήσουν και οι Έλληνες από την Ελλάδα. Εδώ είναι ένας κατάλογος, είναι όλοι με εξαίρεση αυτούς που θα πάνε Καλιφόρνια στη δεκαετία του 20, όλοι συγκεντρώνονται στις βορειοανατολικές πολιτείες. Αυτό είναι μια διαφορά. Οι μετανάστες από την Ελλάδα πάνε βορειοανατολικές πολιτείες, πάνε λίγο πιο νότια, θα πάνε Σικάγο, θα πάνε Midwest, θα πάνε και τελικά Κολοράντο, Γιούτα, Καλιφόρνια, που νομίζω ότι είναι γνωστά αυτά τα πράγματα. Οι Έλληνες από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, κρίνοντας από τις εθνικοτοπικές οργανώσεις που δημιουργούν, συγκεντρώνονται στις βορειοανατολικές πολιτείες και ιδιαίτερα το Οχάιο. Αυτός είναι ένας κατάλογος από πού είναι. Το θέμα είναι, αυτός κατάλογος είναι από τη διατριβή του κυρίου Παπαδόπουλου. Το πρόβλημα είναι ότι εγώ δεν έχω βρει πληροφορίες για αυτές τις εθνικοτοπικές οργανώσεις στα μετέπειτα χρόνια, δεκαετία του 30-40, υπάρχουν πολύ λίγες και υποψιάζομαι ότι είναι μικρές οργανώσεις αλληλοβοήθειας οι οποίες φθήνουν. Μερικές θα παραμείνουν και έχουμε πληροφορίες. Πάντως μας δείχνει ότι είναι από παντού, Θράκη, Κωνσταντινούπολη, Μικρά Ασία, Κεσαρία, Πόντος. Πάρα πολύ από τον Πόντο θα μας απασχολήσει η μετανάστευση από τον Πόντο σε λίγο. Για κάποιο λόγο υπάρχει μια τεράστια συγκέντρωση Ελλήνων Οθωμανών στην πόλη Κάντον, Οχάιο. Είναι μια από αυτές τις πόλεις που έχουν βιομηχανία στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ξέρετε, οι Έλληνες μπαίνουν στο χώρο της βιομηχανίας, αλλά επειδή είναι ανειδίκευτοι εργάτες, κάνουν τις χειρονακτικές δουλειές μέσα στα εργοστάσια. Δεν είναι οι εξειδικευμένοι εργάτες και μόλις μπορούν, οι περισσότεροι θα φύγουν από τη βιομηχανία και θα ανοίξουν τα δικά τους μαγαζιά. Έχουμε αυτή τη μεγάλη συγκέντρωση στο Κάντον, Οχάιο, όπου δημιουργείται κατ' εξαίρεση, πριν δημιουργηθεί η Εκκλησία, δημιουργείται αδελφότητα Αγίας Σοφίας Ελλήνων από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και πρόσφατα υπάρχει αυτή η ταμπλέτα, είναι στο χώρο, η πολιτεία του Οχάιο τιμά την άφιξη των Ελλήνων Οθωμανών και λέει ρητά ότι εδώ ήρθαν οι Έλληνες που φύγανε από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Είναι ο τόπος όπου είχε χτιστεί, χτίσανε την πρώτη εκκλησία. Το θεωρώ ενδιαφέρον ότι
Έχουμε κάπου που υπήρχε η αδελφότητα Αγίας Σοφίας, η οποία νομίζω δεν λειτουργεί πια. Δημιουργήθηκε η Εκκλησία και αυτό που εκεί που υπάρχει αυτή η ταμπλέτα, αυτό το πράγμα είναι εκεί που είναι η Εκκλησία. Θα ήταν ενδιαφέρον να τιμήσουμε ίσως και εκεί που υπήρχε η αδελφότητα Αγίας Σοφίας. Άλλη μια περιοχή που συγκεντρώθηκαν πάρα πολλοί Έλληνες, συγκεκριμένα από τα αλάτσατα της Μικράς Ασίας, είναι το προάστιο της Βοστόνης, Springfield, όπου από εκεί έχουμε και μια πολύ μεγάλη ιστορία του Γεωργίου Δηλβόη, ο οποίος είναι παιδί μετανάστη από τα αλάτσατα, πολεμάει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, πέφτει ηρωικά έχοντας εξουδετερώσει πολυβολείο Γερμανών. Ο πατέρας του ζητά από τις Ηνωμένες Πολιτείες, είναι ακόμα διάρκεια Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, ζητά από τις Ηνωμένες Πολιτείες να έρθει η σωρός του Δηλβόη στα αλάτσατα, θάβεται στα αλάτσατα και όταν μπαίνουν οι Τούρκοι στα αλάτσατα βλέπουν νομίζω ελληνική και αμερικάνικη σημαία, δεν ξέρω ακριβώς, βλέπουν αυτό τον τάφο και τον καταστρέφουν και βγάζουν το φέρετρο, δεν ξέρω τι κάνουνε. Ο πρόξενος George Horton ενημερώνει το Λευκό Οίκο και οι Ηνωμένες Πολιτείες στέλνουν αντιτορπιλικό να μαζέψει τα λείψανα του Δηλβόη και να τα φέρει στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτά ενώ τα πλοία, όπως ξέρουμε τι κάνανε τα πλοία στον κόλπο της Μύρνης. Αλλά είναι χαρακτηριστικό αυτή η προτομή του Γεώργιου Δηλβόη βρίσκεται έξω από το Δημαρχείο της πόλης Springfield. Η ΑΧΕΠΑ τον τίμησε το 1930, φαίνεται από αυτή την εφημερίδα, γίνανε τεράστιες, είχε βγει όλο το Springfield, τα σχολεία παρήλασαν, οι βετεράνοι, τα πάντα και μαζί και η ΑΧΕΠΑ για να τιμήσουν τον Δηλβόη το 30 όταν έβαλαν την προτομή. Υπάρχει και προτομή στη Νέα Ερυθρέα, η οποία αυτή τη στιγμή νομίζω ότι επαναδιορθώνεται γιατί έχει αφαιρεθεί από τη βάση της για κάποιο λόγο. Νέα Ερυθρέα Αττικής εννοώ. Οπότε έχουμε και τον Οχάιο και στα αλάτσατα που παραμένει η παράδοση. Έχουμε και η τρίτη μεγάλη οργάνωση είναι του Marmarians λέγονται, για να κυριολεκτήσω. Είναι από τον Μαρμαρά και την Προποντίδα. Πάρα πολύ ισχυρή οργάνωση στο Λος Άντζελες, με μεγάλη ιστορία. Εκδρομή σωματείου, κλασική ελληνοαμερικάνικη διαδικασία που φεύγεις από τις πόλεις να πας να κάνεις εκδρομή έξω για να θυμηθείς λίγο την ύπαιθρο από την οποία είχες μεταναστεύσει. Και από τη Συνασό υπάρχει μια εταιρεία που κάνει ακριβώς το ίδιο, μεγάλη υπόθεση από τις εκδρομές. Εγώ ψάχνω φωτογραφίες των Ελληνοαμερικανών στους τόπους δουλειάς και δεν μπορώ να τους βρω γιατί όλοι έχουν φωτογραφίες από τις εκδρομές γιατί δεν θέλουν να φανούν με τα ρούχα της δουλειάς. Και άλλη μία γάμος Μαρμαριτών, έτσι το λέει ακριβώς, γάμος Μαρμαριτών στην Τακόμα του Washington, βόρειο-δυτικές πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών. Και παντοπολείο της οικογένειας από το Μαρμαρά στο Σαν Φρανσίσκο, κλασικά πάλι αρχές δεκαετία του 20 νομίζω ότι είναι αυτή η φωτογραφία, κλασικά αμερικάνικη ονομασία, Frank's Complete Place. Αργότερα ίσως μπορεί να άλλαζε και να γινόταν ελληνικός ο τίτλος. Περνάω σε ορισμένες προσωπικότητες που ανέδειξαν οι Έλληνες στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και για μένα είναι μια περίπτωση ο Ηλίας Καζάν, την οποία την έχουμε αγνοήσει. Έχουμε αγνοήσει την σημασία του Καζάν και για την ιστορία των Ελλήνων στην Αμερική, αλλά και για την ιστορία των Ελλήνων από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ο Καζάν βέβαια κατέθεσε στην Επιτροπή
αντιαμερικανικών υποθέσεων το 1952, οπότε είναι κατά κάποιο τρόπο έχει μια αρνητική αντιμετώπιση. Είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό ότι οι βιογράφοι του Καζάν λένε ότι ο Καζάν είχε από νέος ένα Anatolian smile, ανατολίτικο χαμόγελο, και το ερμηνεύουν ως το ψυχισμό ενός Έλληνα που έχει μεγαλώσει σε ένα περιβάλλον όπου είναι πολίτης δεύτερης κατηγορίας και έχει να κάνει με τις Οθωμανικές αρχές και πάντοτε έχει ένα προσωπείο χαμόγελου. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο συνάδελφος μακαρίτης Ντάντζο Τζάκας, το 1999 ο Καζάν είχε πάρει ένα βραβείο Όσκαρ για την προσφορά του και είχαν γίνει πάρα πολλά. Εκεί στην αίθουσα μέσα μισοί σηκώθηκαν να τον χειροκροτήσουν, οι άλλοι κάθισαν χωρίς καν να χειροκροτήσουν. Ο Warren Beatty, θυμάμαι, που τον έδειξε η τηλεόραση, ήταν με σταυρωμένα τα χέρια και είχε παίξει σε ταινία του Καζάν. Ο Ντάντζο Τζάκας έχει υποστηρίξει τον Καζάν και έχει πει ότι ο Καζάν, ο οποίος πήγε 2 χρόνια στο Κομμουνιστικό Κόμμα, σιγά δεν κατέδωσε σημαντικά ονόματα και η στάση του Καζάν απέναντι στις αρχές των Ηνωμένων Πολιτειών επηρεάστηκε από τις ανατολίτικες του ρίζες. Δεν ξέρω, λίγο τραβηγμένο αυτό, αλλά παίζει πάντως στις ερμηνείες, θέλει κάποια εξήγηση. Αυτό που είναι σίγουρο ότι είναι το America του 1963, που είναι όχι ακριβώς αυτογραφικό, είναι ο θείος του Καζάν, ο οποίος μεταναστεύει, είναι ένας ύμνος για τη φυγή των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και εγώ απορώ πώς δεν το έχουμε ακόμα, δεν το έχουμε έτσι αναδείξει. Είναι που τώρα προσπαθούμε να κάνουμε ντοκιμοντέρ για τους Ελληνοαμερικανούς. Ταινία του Hollywood έχουμε, η οποία δείχνει με πολύ γλαφυρό τρόπο τις εμπειρίες και τα βάσανα των Ελλήνων. Περνώ κλείνοντας στους απογόνους, τη δεύτερη γενιά. Είναι το κλασικό ελληνοαμερικάνικο όνειρο. Εντάξει, δεν πιστεύουμε στο ελληνοαμερικάνικο όνειρο, αλλά μας εντυπωσιάζει η άνοδος πολλών Ελλήνων μεταναστών. Και αυτό είναι ένα πολύ μια ενδιαφέρουσα περίπτωση ενός Μικρασιάτη, του Αυγουστίνου Βαλή, Gus Valley, ο οποίος μέσα στη μουσική που κάνει, που είναι κάποιο υβριδικό ανάμεσα στη jazz και το μπουζούκι. Και αυτό το θεωρώ κάπως ενδιαφέρον και ένα χαρακτηριστικό των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, παιδί μεταναστών, παιδί εγγονός μεταναστών, και ο μπασκετμπολίστας Κώστας Κουφός, ο οποίος είναι από το Κάντον, Οχάιο. Αριστερά βλέπουμε την εφημερίδα που λέει για την ίδρυση της εθνικοτοπικής οργάνωσης Αγία Σοφία, που πρωτοστατεί ο παππούς του Κουφού που φτάνει από την Μικρά Ασία στο Κάντον, Οχάιο. Ο εγγονός του παίζει στο NBA, παίζει και σε μια ελληνική ομάδα που δεν θα την αναφέρω, κύριε Πρόεδρε. Μου διαφεύγει το όνομά της αυτή τη στιγμή, αλλά ενδιαφέρον αυτό πάλι, ότι έχουμε μπασκετμπολίστα του NBA. Άλλη μια περίπτωση, η τελευταία, ο Τζέιμι Ντάιμον. Είναι εγγονός μεταναστών από τη Μικρά Ασία και είναι ο επικεφαλής της JP Morgan. Δυστυχώς ούτε ο Gus Valley είχε κάποια ενασχόληση με τα θέματα τα μικρασιάτικα, ούτε ο Jamie Dimon έχει δείξει κάποιο ενδιαφέρον. Όπως όλοι οι επιτυχημένοι Έλληνες λένε ότι είναι πολύ περήφανοι για τις ελληνικές τους ρίζες, αλλά ουσιαστικά δεν έχουμε κάποια... Ο κύριος Dimon θα μπορούσε πάρα πολύ εύκολα να χρηματοδοτήσει έδρες για την ιστορία των Ελλήνων της Μικράς Ασίας, αλλά επειδή νομίζω ανήκει σε αυτή την περίοδο της αφομοίωσης,
δεν έχει κάποιο ενδιαφέρον. Και κλείνοντας, περνώ όμως το πολύ ενδιαφέρον φαινόμενο ότι έχουμε μετανάστευση απογόνων προσφύγων που εγκαταστάθηκαν στη Μακεδονία, που στην μεταπολεμική περίοδο έρχονται στις πηγαίνουν στις Ηνωμένες Πολιτείες όταν ανοίγουν οι πόρτες της μετανάστευσης από το 1965 και πέρα. Τεράστια η μετανάστευση από την Μακεδονία, πάρα πολύ μεγάλος αριθμός ποντίων. Εκείνη την εποχή είναι που έχουμε και την αναβίωση του εθνοτισμού, οπότε πλέον είναι πολύ διαφορετικές οι συνθήκες, γιατί είναι νόμιμο στην Αμερική να ασπάζεσαι την εθνοτική σου ταυτότητα. Οπότε αυτές οι οργανώσεις απογόνων των προσφύγων που φεύγουν από τη Μακεδονία οργανώνουν πολύ ισχυρές ποντιακές οργανώσεις στη Νέα Υόρκη, στη Φιλαδέλφια, στη Βοστόνη και στο Σικάγο, και κάνουν μια πολύ εντατική καμπάνια για την αναγνώριση της γενοκτονίας των ποντίων από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η παρουσία τους στις παρελάσεις στην Πέμπτη Λεωφόρο και στη Φιλαδέλφια και στη Βοστόνη και στο Σικάγο είναι εντυπωσιακή, και μας δείχνει πως ίσως οι συνθήκες των Ηνωμένων Πολιτειών με έναν πολύ περίεργο τρόπο, και αυτό την περίπτωση μετανάστευσης μετά το 1965 έχει επαναφέρει στη συνείδηση και της ελληνοαμερικάνικης κοινότητας και στην συνείδηση και το δημόσιο λόγο της Αμερικής αυτά τα θέματα των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας.